Αυτές τις μέρες ο κινηματογράφος στην Ελλάδα χτυπάει εδώ, από τα Χάνια. Σε αυτή την ιδιαίτερη περίσταση, το 8ο Φεστιβάλ Κινηματογράφου Χανίων καταφέρνει να βγει μπροστά και όχι μόνο να μας χαρίσει ωραίες κινηματογραφικές στιγμές, αλλά να μας κάνει και να βρεθούμε. Και μάλιστα, σύμφωνα με τους όρους της εποχής. Δηλαδή, διαδικτυακά. Έτσι. Εδώ. Σήκω πάλι και άστο το πόδι. Εκεί, μπράβο, τραβήξω. Μπράβο, δώσε τώρα ένα αέρα, μπράβο, εκεί. Κάνε λιγάκι τώρα στάση εκεί να ξεκουραστείς. Στάση. Είχα αυτή την ταινία στο μυαλό μου χρόνια. Στην αρχή ήθελα να κάνω φιξιόν και μετά ασχολήθηκα πιο πολύ με το ντοκιμαντέρ, είπα να το κάνω ντοκιμαντέρ. Ήθελα να κάνω, αν θέλετε, λίγο μια κομμωδία. Βγαίνει και χιούμορ, νομίζω, μέσα από την ταινία. Χιούμορ, επειδή έχει, όπως τις ιστορίες τις βλέπω, βλέπω και το χιούμορ, γιατί μ' αρέσουν οι ιστορίες και μ' αρέσει το χιούμορ. Όπως και εσείς βλέπετε αυτήν την ταινία και παθαίνετε ένα πρώτο σοκ με αυτό το χώρο, με αυτόν τον άνθρωπο, κάπως έτσι ξεκίνησε και για μένα η ιστορία. Δηλαδή, ανακάλυψα για την περίπτωση αυτού του κυρίου μέσω ίντερνετ, μέσω κάποιων εκπομπών τηλεοπτικών που είχε τύχει να πέσει την υπόλοιψή μου. Και θυμάμαι, ήταν μόλις είχα γυρίσει από το Φεστιβάλ της Δράμας το 2017, όταν ανακάλυψα την ιστορία του κυρίου Πιστιόλα. Ο κύριος Πιστιόλας, λοιπόν, ξεκίνησε τη συλλογή του στη δεκαετία του 50-60. Ήδη είχε ένα κόλλημα με τις μηχανές από μικρό παιδί, δηλαδή. Μάλιστα, τη δεκαετία του 50 έφτιαξε και την πρώτη δικιά του ελληνική πατέντα μηχανής προβολής στην Ελλάδα. Ήταν από τους πρώτους κατασκευαστές. Ήθελε, όπως θα δείτε και στην ταινία, ήθελε να σπουδάσει κινηματογράφο, αλλά λόγω των συνθήκων της εποχής δεν κατάφερε ποτέ να το κάνει και αποφάσισε στην πορεία να αρχίσει να συλλέγει μηχανές.